Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, από Arsonist, μαζί με τον Nickchanik7. Είμαστε οι geeks.gr. Σκεφτήκαμε να ξεκινήσουμε το κανάλι μας επειδή είχαμε πολλές επιρροές από άλλους Έλληνες YouTubers και είπαμε να το κάνουμε γιατί θα έχει πλάκα. Λοιπόν, είναι η πρώτη μας δουλειά και είπαμε να παίξουμε λίγο Minecraft, οπότε πάμε. Τι το έχεις peaceful? Δεν είδα. Κάντο normal. Νομίζω survival. Wow. Τι? Γιατί το peaceful... Ναι. Εντάξει ρε φίλε, το ίδιο είναι. Άντε. Όπα. Χιόνια. Αν με ακούτε έτσι είμαι λίγο αγχωμένος, μην με παρεξηγήσετε. Είναι η πρώτη μας δουλειά. Και wow, ένα γουρούνι. Λαγκάρω λίγο. Τα FPS πέφτουν. Ως αρκετά πολύ. Κολοκύθες, πολλές κολοκύθες. Και Πάρε ξύλο πρώτα και μετά πάρε τις κολοκύθες. λοιπόν, οπότε ας πάρουμε λίγο ξύλο για αρχή. Ξύλο, ξυλαράκι, που θα φάει το παιδάκι. Οκ. The random song from Θα θέλαμε να κάνετε ένα subscribe αν σας άρεσε το βίντεο που είδατε. Αυτή η συζήτηση, ναι. Εντάξει, τώρα ξεκινήσαμε. Πάρε κολοκύθες. Και μη μας κρίνετε. Μη μας κρίνετε παιδιά. Πάρε κολοκύθες. Τώρα να κάνεις ξεκινήσαμε. Iron Golem. Επίσης θα θέλαμε, εάν σας αρέσαμε εμείς και σας άρεσε το βίντεο μας, να πάτε στο κανάλι των Vironix, που είναι οι φίλοι μας. Κάνουν μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Καμία σχέση με τη δικιά μας. Καμία σχέση με τη δικιά μας. Έχουν πολύ καλύτερο εξοπλισμό. Πολύ καλύτερο editor. Και σίγουρα άμα δείτε κάποιο βίντεο θα σας αρέσει. Είναι και αυτοί καινούριοι στο χώρο. Πάρε και άλλα ξύλα ρε άνθρωπε. Πού πας με 7 ξύλα? Συγγνώμη ρε φίλε, μη με Ούτε κρίνεις. chunk δεν έχεις. Έχω αγχωθεί εδώ, τραβάμε βίντεο. Είσαι και προς το Minecraft. Εντάξει ρε φίλε, αυτά δεν χρειάζεται να τα λες. Α, επίσης, χρόνια πολλά! Είναι η μέρα του Αγίου Βαλάντη. Όχι, του Αγίου Βαλαντίνο. Το Αγίου Βαλεντίνου. Δεν ξέρω αν θα ανέβει εκείνη την ημέρα. Μωρό μου, σ' αγαπάω. Θα γίνεις αρσονίστ. Θα γίνεις ο Βαλεντίνος μου. Ναι, Nickchanik, θα γίνω. Μικρή Ναι, διακοπή. μετά τη μικρή διακοπή, αφού η αδερφή του Nickchanik7 εισέβαλε στο χώρο στον οποίο ηχογραφούμε το βίντεο. Μη μας κρίνετε. Έχει γίνει και με τον Χάκη αυτό. Καλά, εντάξει. Πάνω απ' όλα θα θέλαμε να σας πούμε ότι η αδερφή του Νίκου είναι Ταλιμπάν, με όλη την έννοια της λέξης. Ακριβώς, με βασανίζει καθημερινά. Όπα, λαγκ. Είναι ο δεύτερος Οσάμα Μπιν Λάντεν. Γουλ. Και ας πάρουμε. Όπα. Λαγκ, οκ. Ας πάρουμε λίγο γουλ για να φτιάξουμε κρεβάτι. Βέβαια, σημαντικό θα ήταν να πάρεις και άλλα ξύλα γιατί η νύχτα πλησιάζει. Και καλό θα ήταν να πας να βρεις λίγο coal έτσι ώστε μπορείς να πας να πεις κάπου και να μην μπορούν να κάνουν spawn τα τέρατα. Εντάξει. Whatever. Είμαι λίγο αγχωμένος, εντάξει. Το είπα πολλές φορές αυτό, αλλά δεν θέλω να με παρεξηγήσετε. Είναι αγχωμένος. Είναι η πρώτη μας δουλειά και ας πούμε λίγα λόγια για το πώς ξεκινήσαμε. Ήμασταν δύο ορφανά στους δρόμους. Και ξαφνικά ήρθε και μας βρήκε ο Άγιος Βαλάντης και μας λέει, εάν τα φτιάξετε θα σας δώσω λεφτά, πολλά λεφτά. Και εμείς, Τράβα, πάρε ξύλο. επειδή είμαστε άπλιστοι άνθρωποι, του είπαμε θέλουμε λεφτά και πολλούς subscribers. Και μας είπε ότι είμαστε πολύ ηλίθιοι για να έχουμε. Ένα γουρούνι θέλω, ένα γουρούνι. Αν δεν είδατε τι κάναμε πριν, αυτό φταίει γιατί κάτι είχε πάθει το recorder. Ναι, και γενικά πιστεύουμε πως ένας φίλος από το παρελθόν. Memories. Κι άλλα πρόβατα! Φώναξα, το ξέρω.
Αλλά είμαι απελπισμένος. Γυρίζω στη φύση σαν μανιακός. Δεν ξέρω αν θα αντέξω. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι η μέρα πρώτη. Είμαι εγκλωβισμένος σε αυτό εδώ το δάσος, δίχως τροφή και νερό. Αγελάδα! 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 Έλα εδώ! Έλα εδώ! Αγελάδες! Κοπάδι! Αλληλούια! Πολλές αγελάδες! Πολλές πέφτουνε. Μας η γάμιση, μπορούμε να πάρουμε να φάμε. Είναι ένα σκέλετον πίσω μου. Ψοφαγαμό το... Παγίδευσα τώρα μωρή χοντρή. Πάρτο, φάτο. Φάει. Καουάι. Φάτο. Γάματον. Fuck. Φάε ρε. What? Ναι, επιστρέψαμε. Γαμιέται το πρόγραμμα. Συγγνώμη. Λοιπόν, μήπως να κλείσουμε το πρώτο μας βίντεο. Όχι, θέλω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, σκεφτείτε να ήσασταν... Στη θέση μας. Να ήσασταν εσείς στη θέση μας. Και Με ένα λογικά, κόσμο με χάλια seeds. λογικά για να έχετε κάνει search στο YouTube Minecraft και να σας βγάλει εμάς, θα είσαστε πολύ πιθανόν gamers, ρε παιδί μου, dead. Και πιο πολύ απογοητευμένοι με αυτό που θα βλέπετε τώρα. Dead. Ναι. Γιατί έκανες respawn, να το κλείναμε εκεί, να λέγαμε αυτά που θέλαμε και να το κλείναμε. Όχι, θα κάνω respawn, να περπατήσω λίγο έξω να κάνω parkour. Ούτως ή άλλως ήταν πολύ απέσιο αυτό εδώ που... Τα seeds είναι... Γενικά κάναμε πολύ κακό ξεκίνημα σε αυτόν εδώ τον κόσμο και δεν μου αρέσει. Δεν μας θέλει. Ναι, χαίρετε. Όπως είπα, το πρόγραμμα έχει γαμηθεί ασύστολα. Δεν ξέρουμε τι κάνει. Παλιά δούλευε. Πραγματικά παλιά δούλευε, τώρα δεν ξέρω. Έχουμε τραβήξει αρκετή ώρα, γύρω στα 25 λεπτά. Έχω πει πολλά πράγματα και εγώ και ο Νίκ, τα οποία δεν έχουν ηχογραφηθεί. Οπότε, λίγο γρήγορα, πριν κλείσει το πρόγραμμα, ξεκινάω εγώ. Πρώτον, Όχι hate comments. όχι hate comments, ναι. Δηλαδή, άμα δεν σας άρεσε, μην κάνετε τίποτα, απλώς αγνοήστε το. Skip Από το πρώτο- και άντε γεια. από το Μη. Αν δεν σας αρέσει, καθίστε 1-2 λεπτά να δείτε πώς πάει το πράγμα. Κάτι σε χτυπάει. Ναι, το ξέρω. Να, όχι σκελετό. Όχι, ο σκέλετο. Και θα πεθάνω. Ω, νυχτερίδα. Να δείτε λίγο πώς πάει το θέμα. Αν σας αρέσει λίγο πιο μετά. Και εγώ περιμένω εδώ να πεθάνω. Όρμα, κάνε ένα γιόλο. Όπως λέγαμε, Γιόλο! δεν θέλουμε hate comments. Είναι το πρώτο μας βίντεο. Είμαστε όλοι πολύ αγχωμένοι. Δεν ξέρουμε Respawn. τι να πούμε, πώς να φερθούμε. Δεν Και- είμαστε συνηθισμένοι. Ναι, είναι η πρώτη μας δουλειά, είμαστε αγχωμένοι, μας γάμισε το πρόγραμμα, δεν φταίμε εμείς και μην γράψετε σχόλια του τύπου από κάτω. Μπράβο μαλάκες, παίζατε τόση ώρα και μας ξεκινάγατε συνέχεια σε διαφορετικά σημεία και μπλα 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 με το πρόγραμμα και δεν κάνατε record. Να πάνε να γαμηθείτε. Δεν θέλουμε hate comments. Εάν δεν σας άρεσε, απλώς αγνοήστε το. Και μην γράψετε το top σχόλιο που βλέπω παντού και δηλαδή μπορεί, εντάξει, ok, να είναι πραγματικά να μην είναι όμορφο το βίντεο και να μην έχει καλή ποιότητα ή οτιδήποτε και γράφει άλλος τα πιο χάλια 3 λεπτά της ζωής μου. Α, και γαμίσου ρε μαλάκα, μην γράφεις τίποτα, απλώς αγνόησέ το. Δεν σ' αρέσει, skip. Αν Τέλος. θες να κάνεις ένα comment, αν δεν σου άρεσε το βίντεο, κάνε τι δεν σου άρεσε έτσι ώστε να βελτιωθούμε. Τέλος πάντων αυτά. Κάντε subscribe. Δεν ξέρω, όχι, περίμενε. Δεν ξέρω αν το έγραψε. Το λέω για άλλη μια φορά, όχι αυτό. Αυτό που είπα πριν, το λέμε για άλλη μια φορά με τον Νίκ εδώ. Κάντε subscribe. Εάν σας αρέσουν παιχνίδια του τύπου Call of Duty, GTA, Minecraft που το έχουμε στο PlayStation 3 Edition. Μαζεύουμε λεφτά για το... Μαζεύουμε λεφτά για το recorder. Οπότε σύντομα θα βγάζουμε και βίντεο με καλύτερη ποιότητα κτλ. Περιμένουμε το τρίτο μέλος μας. Περιμένουμε το τρίτο μέλος μας που είναι στάνταρ. Μπορεί να είμαστε και 4, δεν ξέρουμε. Προς το παρόν είμαστε ο Arsonist και ο Nick. Αυτά. Αφήστε ένα like αν σας άρεσε. Θα είμαστε οι
υπερχαρούμενοι. Κάντε ένα sub αν σας άρεσε. Κάντε πάλι sub αν δεν σας άρεσε. Ναι, για τα πάντα κάντε subscribe. Και αυτά, τα λέμε. Γεια σας geeks.